Δηλαδή πρώτα λιπάδο για κάτι μέσα. Έλα ξέρει να μου κάνει να είναι. Γελάω να κάνω. Πάω, μπαίνω μου κάνει να μου πιάσει. Πάω, με πιάνω. Δεν πάει τόσο. Όχι, πάω. Ξαφνικά μπαίνω σε κάτι χαράδρες, κάτι έτσι, κάτι αλλιώς. Τέλος πάντων, πάμε σε κάτι δέντρα ψηλά, βλέπω κάτι κόκκινο, ένα μαλλό ξεροδάκινο. Ψάξει κι άλλες το πιάνει το βακινάκι. Δεν είναι παράθυρο, θα πω πιο κάτω πιο όρημα. Και γέλασε, γέλασε εδώ. Τέλος πάντων. Έχουμε πλέον πάει σε πύλη χοντρό. Εγώ δεν το έχω πάει πουθενά, κάνω αυτούς τους χάια. Καθαρίζω και την πίνα από κάτω, δεν υπάρχει τίποτα. Ξαναπήλει χοντρό, λέω μη στραγωνιστικά να πάμε καλά. Στο μεταξύ δεν πω το πίνα από πάνω, σαν να τώρα από εδώ, να τώρα από εκεί. Ξαφνικά δίνουμε έτσι, τώρα πάμε έτσι. Στο διάλογο βγαίνει με πάνω σε ένα στενάδι έτσι, το παίρνουμε τον δρόμο, πάμε. Όλα χλάπ. Μια μαχαιριά. Βγαίνουμε έξω το τζαλί. Τώρα τι κάνουμε. Πάω λέω μπροστά για να βγω. Πάω μπροστά, βλέπω τις σιδηροδρομικές γραμμές. Εκεί που ήμουν εγώ, γυάλα κούβα και νερό. Τίποτα. Όχι, δεν γίνεται, πρέπει να γυρίσω πίσω. Εκεί τώρα δείχνει που είναι δέκτη. Σοβαρά. Κάνω πίσω ξανά η μαχαιριά. Και μετακολουθεί το σπιτάκι και πηγαίνει στα εγκόσμια. Βλέπω ένα μάστορα εκεί, έκανε ράπισμα. Αδέντρα. Λέει και έτσι λέω, τι είναι να πούμε. Τι δουλειά είναι πατριώτη εδώ πέρα. Εδώ μόνο λέει τα δεντροκοπικά του πότα λέει ο Δερματάνια. Τι έγινε. Πάνω από τις πίσες. Κάτω δεν υπάρχουν. Εντάξει, αντέχει εδώ. Αλλά πας στο πίσω ήταν εμπειρία. Τα δέντρα δεν είναι κάνω δακτυλίες τίποτα. Παραδάει ένα καλά, δεν έλεξαμε. Μπορείς να το πάει. Τι είναι κάνεις τώρα, Άντε πάρε ένα. Μα το είσαι Διονύση! Είναι τερματική. Τι κάνω πίτσα. Παιδιά, δεν έχω ρεύμα, δεν έχω φωτογραφική. Μου την κάνω. Κάλε,